Ξέρω. Hey, be normal, be. Be normal, be. Πες το μου. Δεν θέλεις. Πες άλλο στην την είσαι. Εδώ, be, εδώ στην κάμερα. Πες άλλο δεν είσαι. Και πες που είσαι στην την είσαι. Πού είμαστε. Πού είμαστε. Ισταμπούλ, be, μαλακισμένοι. Και ποιος άλλος είναι μαζί με την Τενίσα. Όχι, be. Η Τενίσα με ποιος είναι. Και ποιος άλλος. Και πώς το λένε το baby. Δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις. Μπα, άλλο δεν θα κάνουμε πιτσι πιτσι. Α, τώρα θυμάσαι. Εντάξει. Okay.